Γεια σου. Τι θέμα θέλεις να συζητήσουμε σήμερα? Για την τροπή. Α, τι θέλεις να συζητήσουμε δηλαδή, για παράδειγμα? Πού είναι το... Για να βρούμε φίλους. Γιατί εγώ δεν έχω πολλούς φίλους. Δεν έχεις πολλούς φίλους? Όχι. Α, άρα έχεις ανάγκη από φίλους? Ναι. Το έχεις ανάγκη αυτό? Ναι. Χρειάζεσαι φίλους? Ναι. Α. Και? Ναι, αυτό. Ναι, και πού είναι το πρόβλημα? Ότι το θέλω. Ναι, και πού είναι το πρόβλημα? Ότι θέλω να έχω φίλους. Και ότι θέλω να είμαι με κάποιον. Δηλαδή, βαριέμαι μόνη μου. Α, δηλαδή θες ο μπαμπάς και η μαμά να σε πηγαίνουν να βλέπεις φίλους? Ναι. Α, εντάξει, να το πεις στη μαμά και στον μπαμπά να σε πηγαίνουν να βλέπεις φίλους. Εντάξει. Τι σχέση έχει αυτό τώρα με την τροπή όμως? Ότι ντρέπομαι να τους μιλήσω. Α, δηλαδή ότι άμα δεις κάποια που δεν ξέρεις, ντρέπεσαι να πας να της μιλήσεις? Ναι. Α, και τι σημαίνει ντροπή για σένα? Αυτό. Ότι φοβάμαι να μιλήσω σε κάποιον. Γιατί μπορεί να μου πει κάτι. Όχι, δεν σε θέλω για φίλη. Α, δηλαδή η ντροπή για σένα είναι μη σε απορρίψει, μη σου πει όχι, δεν θέλω να παίξουμε. Μη φοβάστε αυτό το πράγμα, την απόρριψη δηλαδή. Ναι. Και αυτό σε κάνει να νιώθεις αυτό το συναίσθημα που το λες ντροπή. Ναι. Λοιπόν, για να δούμε τι είναι αυτό ακριβώς. Άμα σου πει κάποιος ότι δεν θέλει να παίξει μαζί σου, τι φοβάσαι δηλαδή? Ότι δεν Ότι δεν... δεν νιώθεις ωραία όταν σου το πει αυτό? Ναι, αυτό. Γιατί σου λέει όχι? Ναι. Ας κάνουμε ένα παράδειγμα. Θέλεις? Νχα. Ωραία. Εγώ θα είμαι εσύ και εσύ θα είμαι εγώ. Α, ωραία. Ωραία. Για να δούμε λοιπόν. Α, να ένα κοριτσάκι. Πόσο θα ήθελα να πάω να παίξω με το κοριτσάκι αυτό. Αλλά τώρα ντρέπομαι να πάω να του μιλήσω. Σκέφτομαι, θα θέλει να μου μιλήσει? Δεν θα θέλει να μου μιλήσει? Μήπως μου πει ότι δεν θέλει να παίξει μαζί μου? Για να το σκεφτώ λίγο καλύτερα. Άμα μου πει όχι, πώς θα αισθάνομαι? Άσχημα. Γιατί θα νομίζω ότι εγώ, η ύπαρξή μου δηλαδή, χάνεται. Σαν να χάνομαι. Σαν να νιώθω ότι δεν αξίζω όταν μου πει όχι, εγώ η ίδια. Και τώρα τι να κάνω? Να πάω να της μιλήσω ή να μην πάω να της μιλήσω? Μήπως να κάνω μια μικρή προσπάθεια? Απλά να πω ένα γεια και να δούμε τι θα γίνει. Εντάξει, αυτό θα κάνω. Γεια σου.
Γεια. Να, μου μίλησε. Τελικά, όλες αυτές οι σκέψεις που έκανα δεν είχαν αντίκρισμα. Δηλαδή, μου μίλησε. Όλα πήγαν μια χαρά. Για να δούμε και στη συνέχεια. Θα κάνω άλλο ένα βήμα και θα της πω το όνομά μου. Γεια. Με λένε Χριστίνα. Α, και εμένα Μαρία. Μήπως θέλεις να παίξουμε? Ναι. Πολύ ωραία. Τελικά πήγε πολύ καλά το πράγμα. Ορίστε. Και ας δοκιμάσουμε τώρα ένα άλλο σενάριο που θα πει όχι. Λοιπόν, ξεκινάμε πάλι από το πρώτο βήμα που είναι το γεια. Γεια. Να τα μας. Δεν μου μιλάει. Τώρα. Πώς αισθάνομαι έτσι άσχημα. Σαν να μ' αγνοεί, σαν να μην υπάρχω. Δεν μ' ακούει, αφού εδώ είμαι ολόκληρη. Νομίζω ότι πρέπει να το πω άλλη μια φορά. Γεια. Τίποτα. Γεια. Γεια. Με λένε Χριστίνα. Μήπως θέλεις να παίξουμε? Όχι. Τώρα πραγματικά στεναχωρήθηκα με αυτό. Οι φόβοι μου επιβεβαιώθηκαν. Μου είπε ότι δεν θέλει να παίξουμε. Έχω στεναχωρηθεί πάρα πολύ. Χρειάζεται λίγο να το σκεφτώ. Πώς νιώθω. Τι σκέφτομαι γι' αυτό. Σκέφτομαι ότι δεν αξίζω να παίξω. Αλλά όχι, δεν μπορεί να ισχύει αυτό. Αφού κάθε βράδυ λέω στον εαυτό μου πόσα μπράβο για τα πράγματα που έκανα στη μέρα και κάνω ωραία πράγματα. Και λέω μπράβο στον εαυτό μου. Άρα μάλλον αξίζω. Μήπως αυτή η κοπέλα είχε τις κακές της, δεν ήταν σε καλή ημέρα? Μήπως ήταν στεναχωρεμένη? Ποιος ξέρει. Τέλος πάντων, μου φαίνεται και λίγο κουραστικό να σκέφτομαι γιατί δεν μου είπε να παίξουμε. Καλύτερα να επικεντρωθώ στο τι είναι αυτό που πραγματικά θέλω. Τι είναι αυτό που πραγματικά θέλω? Θέλω να είμαι χαρούμενη και να κάνω φίλους. Ωραία. Άρα αυτό δεν άλλαξε και πολλά. Μπορώ να είμαι χαρούμενη και θα δω παρακάτω να κάνω κάποιον άλλο φίλο. Και ποιος ξέρει, ίσως και μια φορά να ξανασυναντηθούμε με την ίδια κοπέλα και να παίξουμε. Λοιπόν, ας το κάνω έτσι από εδώ και πέρα. Το θέμα είναι ότι έκανα ένα βήμα, μίλησα και τελικά αυτό το όχι μπόρεσα και το άντεξα. Αυτό νομίζω είναι το πιο σημαντικό. Και να, τελικά το όχι με έκανε χαρούμενη γιατί είδα ότι μπορώ και τα αντέχω. Νομίζω ότι τελικά και τα όχι δεν είναι άσχημα. Εντάξει. Γεια σας. Γεια.